Δεν υπάρχει πιο ακριβό πράγμα από το να χάσει πελάτη. Δεν υπάρχει πιο ακριβό για την επιχείρηση. Προσέξτε τώρα. Ο λάθος χειρισμός με τον πελάτη που θα πει, έλα μόλι θα έρθει άλλο, είναι μεγάλη αγορά κτλ. Ναι, θα έρθει κι ο άλλο. Αλλά πρώτα απ' όλα σου επηρεάζει τη φήμη. Νούμερο 2, είναι ακριβό να φέρει το καινούριο σε σχέση με το κρατήσει τον παλιό. Εντάξει, και νούμερο 3, χάνει ένα έσοδο μέχρι να φέρει το καινούριο. Αυτά πρέπει να τα έχει στο μυαλό σου. Να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό ακριβώς γιατί έχει σημασία. Όπως είπαμε, το πιο ακριβό πράγμα είναι να χάσει ένα πελάτη. Ταυτόχρονα, που είναι επίσης λάθος και συμπληρώνει αυτό που λες, την καλύτερη απόδοση έχει το να φέρει πίσω πελάτη που έφυγε θυσιάζοντας κάτι. Δηλαδή, αν ξέρει ότι έχει κάνει μαλακία, αν έφυγε ο πελάτη γιατί δεν ταιριάζεται, μην το κυνηγήσει. Όχι, μην το κυνηγήσει, δεν θα χαλάσει την εταιρεία σου. Αλλά αν όντως έκανε μια αστοχία σε ένα πελάτη και τον θέλει, το να του προσφέρει κάτι, να τον κερδίσει και να του δείξει ότι μπορεί να το κάνει, είναι το μεγαλύτερο. Αυτό ο πελάτη θα σου φέρει. Καλά, θα σου φέρει άλλου 30. Μόλις πει, όλοι μπορούμε να ακούσουμε από κάποιον να πει πήγα εκεί και μου έκανε καλή δουλειά. Δεκτών. Ελάχιστες φορές θα ακούσουμε πήγα εκεί, έγινε μαλακία, αλλά τη σώσανε ρε. Και από τότε μην πήγαν εκεί. Μόλις ακούσει αυτό, ξέρει ότι αυτό ο άνθρωπος είναι άνθρωπος. Είναι πραγματικός. Δεν είναι τέλειος, να κάνει και τα λάθη του. Αλλά συνολικά είναι μαζί μου, με στηρίζει. Και στα δύσκολα ήταν εδώ. Οπότε θα πω και αυτό σαν συχνό λάθος. Και αφήνουν το να χάσουν ένα πελάτη και όταν το χάσουν δεν επενδύουν στο να φέρουν πίσω πρώτα απ' όλα αυτόν τον πελάτη.